σε ένα Καλησπέρα. ακόμα podcast για χαβαλέ λοιπόν. Λοιπόν, σήμερα έχουμε εδώ κάτι βιντεάκια που θα αρχίσουμε να σχολιάζουμε, έτσι βιντεάκια θα λέμε για κάποια σχόλια που κάνουν μερικοί. Και ναι, θα σας δείχνουμε και εσάς το βίντεο και εμείς θα το βλέπουμε παράλληλα και θα το σχολιάζουμε. Έχει εδώ πολύ ζουμί υπόθεση. Έχουμε Λοιπόν, πολύ υλικό. ναι, καλά, δεν σε ρώτησα πώς είσαι, τι κάνεις. Τέλεια, υπέροχα. Πάμε, είμαστε έτοιμοι για το επεισόδιο. Βλέπω πάρα πολύ θετική ενέργεια, τέλεια. Α- Αυτό πάντα πρέπει να υπάρχει. Ναι, ναι. Έχουμε μπόλικη. Λοιπόν, για πες, ποιο είναι το πρώτο μας βίντεο. Λοιπόν, δώσε μου λίγο χρόνο. Το πρώτο βίντεο που θέλω να σχολιάσουμε είναι μία είδηση στην ουσία. Βρέθηκαν 1 εκατομμύριο αυγά μεγέθους μισού μέτρο σε υποθαλάσσιο ηφαίστειο, λέει, στο Βανκούβερ του Καναδά. Ωραία. Είναι, λέει, ένα είδος νέα μάρκα που δεν την ξέρουμε. Δεν Είναι ξέρουμε κοινό, τι είναι είναι Audi αυτό. ακριβώς. Υπάρχουν διάφορες, καλά θα αρχίσουν τώρα εδώ ιστορίες μυστηρίου και πώς τα λένε αυτά που θες εσύ να κάνεις. Επεισόδιο που θες να κάνουμε γι' αυτό, συνωμοσίας, ό,τι να είναι. Ναι, Κάντε είναι καινούριο φωτογραφίες να είδος δούμε τι λογικά. είναι. Λέει, έρχεται το τέλος, ο Γκοτζίλα σε κολάπτη. Εμένα αυτό μου άρεσε. Ε, Αυτό τώρα λες να είναι θεωρία συνωμοσίας ή να είναι όντως κάτι αποκαλυπτικό? που ξέρω. Καλά, εννοείται ότι δεν έχουμε ανακαλύψει τα πάντα μέσα στους ωκεανούς μας. Ότι θα μπορούσε να ήταν κάτι έτσι καινούριο. Αλλά, ναι. Είναι ο επόμενος τρίτος παγκόσμιος, έχει να κάνει με αυτό. Με τα αυγά. Μπορεί να βγουν γοργόνες, ναι. Mermaids. Αντί για ζόμπι μπορεί να έχουμε πόλεμο από τη θάλασσα. Ωραία, φαντάζεσαι. Λες να ξεβραστεί και η αρχαία Ατλαντίδα προς τα πάνω. Σιγά σιγά όλα τα περιμένουμε έτσι κι αλλιώς. Λέει ναι, γιατί κάνουν τα Scrabble αυγά 18€. Επειδή ήταν τα αυγά τεράστια, προφανώς. Ναι. Προβλέπω να δει. Λέει Τι να άλλη, πω, λοιπόν, περίεργη αφήστε τα είδηση αυγά εκεί αυτή. που είναι, θα μας κάνει καμία επίθεση ο Γκοτζίλα και θα ψαχνόμαστε. Κάντε πως δεν τα είδατε. Ο Godzilla δεν είναι θηλαστικό, είναι από αυγό βγαίνει. Πού να ξέρω. Λέει αυγά όμως, λέει, δεν έδειξε το βίντεο. Ναι, όντως δεν είδαμε αυγά. Ναι, δεν τα δείχνουν γιατί είναι νέο είδος. Με ένα αυγό, λέει ο άλλος, είμαι από το πρωί. Επειδή είναι τεράστια τα αυγά, θα οικολαφούν. Αφήστε τα να οικολαφούν, λέει, να μας κάνουν οικόπεδο. Ο άλλος ζητάει Υπόπεδα. περιεκτικότητα σε πρωτεΐνη και που μπορεί να τα αγοράσει. Ένας λέει ότι από τις 22 Απριλίου, λέει, υπάρχει αυτό το άρθρο και ξέρουμε ότι είναι λευκό σαλάχι του Ειρηνικού. Άμα κάνεις, γενικά εμείς οι Έλληνες, έχω καταλάβει στα σχόλια, είμαστε πάρα πολύ. Ό,τι να είναι. Πυράχας είναι, μην ξαναμπαίνετε μέσα. Τον πυράχα θα ξέραμε, αγόρι μου. Λέει, βάζω στοίχημα ότι θα τα κάνουν υβριδικά. Λες να τα κάνουν καμιά κλωνοποίηση, καμιά μετάλλαξη και να τα βάλουν να μας πολεμήσουν. Όλα τα περιμένει, μαλάκα. Τρέιλερ από το Alien Earth είναι, λέει. Τέλος πάντων, ναι, αυτό ήταν η μία είδηση. Πάμε στο επόμενο βίντεο. Τι είναι το επόμενο? Ένας παππούς. Το επόμενο βίντεο είναι ένα AI generated από ένα νέο μοντέλο της τεχνητής νοημοσύνης που φτιάχνει βίντεο που είναι τόσο αληθοφανή που δεν φαίνεται αν είναι ψεύτικο ή όχι. Είναι σε αυτό το επίπεδο. Ναι, Και εμένα έχουμε αυτό έναν με παππού. τρομάζει. Και με εκνευρίζουν γιατί δεν ξέρει να πιστέψει. Είναι αλήθεια ή όχι. Κάπου όπα. Δηλαδή, εντάξει, π.χ. αυτό το ένα βιντεάκι που έπαιζε με την Ακρόπολη, ότι χάθηκε η Ακρόπολη, την πήραν εξωγήινη, δεν ξέρω και τι. Εντάξει, κάποια που κάνουν πολύ μπαμ μπορεί να τα καταλάβει. Αλλά κάποια είναι πραγματικά τόσο αληθοφανέ. Που
θα αρχίσουμε σε λίγο να αναρωτιόμαστε αν είναι πραγματικά αυτό που βλέπουμε ή όχι. Ψεύτικες ειδήσεις, αληθινές ειδήσεις, ό,τι να είναι. Δηλαδή Πρέπει δεν να φτάνει να εμπιστευτούμε αντιμετωπίσουμε αυτά τα πράγματα. Έχουμε να αντιμετωπίσουμε και αν είναι fake ή όχι. Τουλάχιστον παλιά με το μοντάζ καταλάβαινε ότι κάποια πράγματα δεν στέκουν. Τώρα με αυτό. Κοίτα, σκέψου ότι το AI έτσι που σε έχει σλιχθεί σαν άνθρωπο, πώ είναι οι άνθρωποι που δεν του καταλαβαίνει άμα είναι ψεύτικοι μερικές φορές. Έτσι ήρθε και το AI τώρα και Ναι. καταρρύβει και αυτό το νόμο και είναι πιο πολύ ανθρώπινο. Είναι η σειρά του να παίξει έτσι. Μάλιστα. Και τι λέει αυτό το βίντεο. Εγώ δεν το έχω δω. Είναι πολύ μικρό. Απλά λέει, έχει ένα σύντομο διάλογο και λέει ότι αυτό που ο παππούς που έμαθε από τη ζωή του, ότι ό,τι και να γίνει, στο τέλος όλοι θα σε προδώσουμε, ξέρω εγώ. Αλλά είναι τόσο αληθοφανές, τόσο αληθινό που. Κατάλαβα. Είδες, εγώ νόμιζα ότι αυτό το είδα πριν. Εγώ νόμιζα ότι αυτό ήταν αληθινό βίντεο. Ναι, Δεν κι όμως δεν είναι. Α, μάλιστα. Ναι, αλλά καλά τα λέει ο παππούς, ότι όσο καλός και να είσαι, κάποια στιγμή, εντάξει, δεν θα το εκτιμήσουν όλοι αυτό το πράγμα, κάποια στιγμή κάποιος θα σε προδώσει. Σκέψου το άλλο. Είναι ψεύτικο βίντεο, αλλά λέει αλήθεια μέσα. Είναι το απλό twist, ξέρω εγώ, κάπως έτσι. Ωραία, ναι, πάμε, επόμενο. Το επόμενο έχει να κάνει με ένα βιντεάκι το οποίο είναι για τον έλεγχο του iPhone, Α, ναι, σωστά, για τον τα έχω παιδιά. βάλει. Ναι, Εδώ λοιπόν, απαντάει σε μία ερώτηση η κοπέλα, λέει γιατί με iPhone έχεις τον απόλυτο έλεγχο, ενώ με άλλα όχι. Με ενδιαφέρει γιατί και εμείς τώρα το αφήνουμε να έχει το κινητό. ναι, λοιπόν, στο συγκεκριμένο βίντεο η κυρία εξηγεί κάτι που εγώ δεν το ήξερα. Δεν ξέρω, βασικά δεν έχω και iPhone έτσι κι αλλιώς, αλλά νομίζω ότι υπάρχει και στα Android αυτά. Απλά η κυρία από ό,τι κατάλαβα δεν ήταν πολύ ευχαριστημένη από τα Android, αλλά επειδή εκείνη και ο σύζυγός της έχουν iPhone, δουλεύουν περισσότερο με αυτό. Στην ουσία, για τους νέους γονείς να ξέρετε, αυτό που λέει είναι ότι μπορείς να έχεις τον πλήρη έλεγχο του κινητού του παιδιού σου για να παίρνει έγκριση από σένα άμα θέλει να κάνει κάποιο research στο Google, στην ουσία ότι εμείς έχουμε πρόσβαση στα social και όχι τα social σε εμάς, για να προσέχεις, ρε παιδί μου, που μπαίνει, τι αναζητάει και όλα αυτά. Ακόμα και από μακριά να είναι, άμα θέλει να χρησιμοποιήσει, από ό,τι κατάλαβα, το TikTok, το Instagram, ξέρω εγώ και αυτά, έρχεται ειδοποίηση στο κινητό της μαμάς του μπαμπά, ζητάει έγκριση και έτσι έχεις τον πλήρη έλεγχο και μπορείς να δεις τι περιεχόμενα βλέπει, και parenting control λέγεται, νομίζω κάπως έτσι. Και αυτοί απλά το λένε για τα iPhone, γιατί τα iPhone το δουλεύει και ξέρει πώς είναι και είναι πάρα πολύ ικανοποιημένοι από αυτό. Και συμφωνώ με αυτό, γιατί θα ήταν καλό λίγο να βλέπουμε επιτέλους λίγο περισσότερο, να ασχολούμαστε με τα παιδιά μας τέλος πάντων. Να μην τα αφήνουμε, θα κάνουμε ένα παιδί και τα αφήνουμε έτσι. Να ξέρουμε λίγο πάνω κάτω τι γίνεται με το κινητό τους, σε τι site μπαίνουν, τι αναζητούν, ξέρω εγώ και αυτά, γιατί μπορεί να προλάβεις πάρα πολλά πράγματα, πολλές καταστάσεις και θεωρώ ότι είναι και λίγο προστασία για αυτά. Όχι λίγο, πολύ. Φυσικό δεν ξέρω, εγώ διαφωνώ γιατί καταρρίπτει λίγο την ιδιωτικότητα του ατόμου και μικρό παιδί να είναι. Εντάξει, μικρό Είμαι παιδί λίγο τώρα αντίθετος. πώς η ιδιωτικότητα να θέλει να έχει για το ίντερνετ και για τέτοια, όχι. Και επίσης Δηλαδή, αναφέρει κιόλας στο σε τι τέλος. καταστάσεις μπορεί να προστατεύσει αυτή η τεχνολογία, όταν μιλάει, ας πούμε, με κάποιον άγνωστο, είναι ανήλικο το παιδί και σε αυτή την περίπτωση. Κοίτα, δεν έχω καταλάβει πώς ακριβώς. Ή να το πω έτσι χήμα, ξέρω εγώ. Δηλαδή, μπαίνει το παιδί να δει μια τσόντα και είναι κακό αυτό, ας πούμε, πρέπει ο γονέας να την κόψει εκείνη την ώρα. Ναι, προφανώς, γιατί μιλάμε για παιδιά, δεν μιλάμε για ενήλικες. Οπότε γιατί ένα 10χρονο παιδί που αρχίζουν να δίνουν κινητά και τάμπλετ στα παιδιά από 3 χρονών, άμα μπει κατά λάθος ή πατήσει εκεί το οτιδήποτε, δεν σου λέω πώς να μπει κατά λάθος μια τσόντα, αλλά ποτέ δεν ξέρεις. Αλλά Κοίτα, και πάλι, γιατί ένα παιδί 10 χρονών να θέλει να μπει να δει πορνό. ναι, 10 χρόνων λίγο δύσκολο. Από τα 13, 14, 15 ίσως. Ναι. Απλά ήθελα να πω ότι υπάρχουν ειδικέ εφαρμογέ και για Android και για iPhone που ανοίγει την εφαρμογή, δεν μπορεί να βγει από την εφαρμογή κάποιο χωρί κωδικό, το οποίο έχει ένα ελεγχόμενο περιβάλλον μέσα. Δηλαδή, παιδικά τραγούδια, παιδικά βίντεο είναι
στην ουσία σου λέει η εφαρμογή του μπορεί να δει αυτά, ξέρω εγώ. Να έχει πρόσβαση στο ίντερνετ σε συγκεκριμένα πράγματα. Ναι, αυτό εγώ το θεωρώ πολύ καλό. Τώρα γιατί να έχει Επίσης, iPhone ένα παιδάκι τώρα και πάλι 10 χρονών, αυτό πάλι δεν μπορώ να το καταλάβω. Ας του πάρω ένα iPod, το οποίο παίρνει μόνο τραγούδια μέσα, ξέρω εγώ. Ή να του πάρουν κάτι άλλο. κοίτα, πολλά παιδάκια κιόλας κάνουν και κάποιες εργασίες μέσω του ίντερνετ για τα σχολεία τους. Βασικά στην Ελλάδα δεν ξέρω τι γίνεται, Ναι, αλλά επειδή παρακολουθώ άλλους λογαριασμούς που μιλάνε για το πώς λειτουργούν τα σχολεία και όλα αυτά σε Γερμανία, Ιρλανδία και δεν θυμάμαι τώρα ποιες άλλες χώρες. Ε, Χρησιμοποιούν το ίντερνετ για να κάνουν εργασίες πάνω σε αυτό, αλλά μπορεί και την ώρα το παιδί να θέλει να κάνει εργασία, αλλά παράλληλα αφού σου λέει θα έχω το τάμπλετ εδώ, το κινητό δεν ξέρω, για κανένα 2, ας κάνω και κάτι, ας μπω εγώ να κάνω τα δικά μου. Αλλά ναι, πέρα από αυτό, εγώ γενικά το θεωρώ πολύ καλό και θα έπρεπε να προσέξουν οι γονείς σε περίπτωση που θέλουν να κάνουν κάτι τέτοιο. Είναι ένας καλός τρόπος για να προσπαθούν λίγο να βλέπουν τι γίνεται με το παιδί τους. Επίσης κάτι άλλο είναι το ότι υπάρχουν και τα AirTag, τα οποία τα βάζουν οι γονείς, κοίτα που έχουμε φτάσει ρε μαλάκα. Έβλεπα ένα βίντεο που πήγαινε το παιδάκι σχολική εκδρομή και η μαμά του έκρυβε AirTag στα μαλλιά έτσι πως τα είχε κάνει έτσι ωραία δεμένο. Να, για παράδειγμα σαν αυτή τη μαλακία που κάνω εγώ εδώ, κάπου εκεί τους βάζει και ναι. ένα AirTag, γιατί μαλάκα πλέον βάζει τα πάντα. Παίρνει το παιδί σου Το μια μικρή AirTag τι εκδρομή είναι και δεν ξέρει ακριβώς. καν να ξανάρθει, Το AirTag τι είναι ακριβώς. Καλά, δεν ξέρει τι είναι το AirTag, δεν το περίμενα αυτό από σένα. Ναι, ούτε εγώ ξέρω. Όχι. Ε, Απλά έτσι το ανέφερα. ναι. Νομίζω είναι κάτι μικρά κυκλικά πράγματα. Τώρα με βγαίνει και σε άλλες μορφές δεν ξέρω, έχω κάτι τέτοια είδα. Τα οποία μπορεί να τα βάλεις στα μάξι σου και στην ουσία μπορείς να εντοπίσεις τα μάξι σου σε περίπτωση κλοπής. Για παράδειγμα, κατάλαβες. Είναι Ναι, μηχανισμοί εντοπισμού αντικειμένων, παιδιών, το οτιδήποτε. οκ. Έχω δει που εγκαταστούν AirTag σε αμάξι, σε περίπτωση που το κλέψουν, είναι συνδεδεμένο με το κινητό σου και μπορείς να βρεις που βρίσκεται. Ναι, αυτό. Ήθελα να πω τώρα κάτι, αλλά δεν θα το πω. Όχι, θα το πω. Έχουμε φτάσει Πες σε για να αυτή τη συμπληρώσω κι ηλικία εγώ πλέον κάτι, αν μου επιτρέπετε. να... Δεν σου επιτρέπεται. Ναι, θα σου επιτραπεί αφού τελειώσω. Λοιπόν, ήθελα να πω ότι έχουμε φτάσει σε αυτή τη κοινωνία που προσπαθείς, βρίσκεις τρόπους πώς να προφυλαχτείς, πώς να βρεις κάτι, άμα το χάσεις και όλα αυτά και δεν κοιτάμε να λύσουμε τα προηγούμενα. Γιατί να ψάχνεις το παιδί σου, γιατί να σου Ναι. κλέβουν τα μάξι, ξέρω εγώ, δεν λύνουμε το προηγούμενο και πάμε και ψάχνουμε πολλές λύσεις για το επόμενο, αλλά ναι, τι να κάνεις. Όσον αφορά τα παιδιά, είναι το θέμα να δώσει κάποιους αρχές για να μπορεί να κινηθεί το παιδί. Αν έχει αυστηρό περιβάλλον, θα κάνει πράγματα, στο πούμε, που δεν αρέσει στους γονείς για να το παρακολουθήσουν. Εγώ αυτό ήθελα να συμπληρώσω γι' αυτό, για να κλείσει η Όχι να έχει παρένθεση. αυστηρό περιβάλλον. Μια αυστηρότητα πρέπει να έχουν οι γονείς. Εννοείται. Τι είναι, άντε Γιούρια. Το θέμα είναι να μην είναι πιεστική και υπερβολικά προστατευτική, δηλαδή φυσιολογικά επίπεδα. Δηλαδή, Ναι, όταν βλέπει, α πούμε, 10 χρονών κοριτσάκι, 13, να βγαίνει ντυμένο έξω, λε και πάει βράδυ σε μπουζούκια και πάει σχολείο, εκεί δεν θα πρέπει να είσαι λίγο αυστηρό, να του πει κάτσε, όπα, πού πα, έχουμε να σχολείο σου πω σήμερα, κάτι. τι Εγώ είναι αυτά. συνήθως αυτά που λες όταν βλέπω τέτοια κοριτσάκια, επειδή βλέπω και τις μάνες, είναι το ίδιο πράγμα. Οπότε το παιδί θα αντιγράψει το μεγαλύτερο. Καλά, ναι. Οπότε στην ουσία ας κάνουμε λίγο τους εαυτούς μας, να κοιτάξουμε πρώτα και μετά ας κοιτάξουμε να κάνουμε παιδιά. Συμφωνώ. Ε, Τέλος πάντων, ας πούμε. Κάτι σχετικό για να κλείσουμε αυτό το βίντεο, αλλά άσχετο. Ε, Ένας φίλος μου τέλος πάντων είχε μια κοπέλα και έκανε παρέα με τον αδερφό της κάθε μέρα. Ο αδερφός τέλος πάντων, σκέψου, είχε βάλει στον υπολογιστή ένα πρόγραμμα το οποίο έγραφε κάτι στο πληκτρολόγιο, είτε σε chat, είτε πήγαινε στο Facebook να συνδεθεί με το κωδικό σου, τα έπαιρνε αυτά τα στοιχεία. Και να μην σου τα απολογώ, ανακάλυψαν ότι η κοπέλα του κερατώνει και μάλιστα πολλές φορές με αυτόν τον τρόπο. Πώς Και με δηλαδή. τους κωδικούς που είχε από το Facebook που είχε πρόσβαση τότε, μπορούσε να μπαίνει να βλέπει μηνύματα, αλλά επειδή τα διέγραφε, το θέμα είναι ότι είχαν καταγραφεί οι συνομιλίες όλες. Ήθελα να το βάλω σαν παρένθεση για να κλείσουμε για αυτό το βίντεο.
Ωραία. Επόμενο. Το επόμενο είναι ένα που έχει να κάνει με τον Κύκλοπα. Α, με τον Το κύκλο. Φεβρουάριο, λέει, του 1931 στην περιφέρεια της Κοζάνης βρέθηκε ένας πανάρχαιος μαρμάρινος τάφος κολοσιαίων διαστάσεων και φανέρωσε τα παράξενα μυστικά του. Τα μέλη του συνεργείου κατάφεραν να μετακινήσουν εν τέλει πελώριες πλάκες που τον σκέπαζαν. Και μέσα βρισκόταν ένας Γιατί είχε ένα σκελετός κύκλοπο. γιγάντιος, λέει, Ναι. σε όγκο και σε ύψος. Προς στιγμή θεωρήθηκε ότι ο σκελετός δεν ανήκει σε άνθρωπο. Είχε τεράστιο στόμα, αυτιά. Το κρανίο ζύγιζε πάνω από 45 κιλά. Το κάθε χέρι ήταν 25 κιλά, λέει. Και η είδηση αυτή δημοσιεύτηκε στην εφημερίδα Η Βραδινή το 1931. Τώρα δεν ξέρω αν αν ισχύει. Αχα. Άρα Δείχνει πάντως το υπήρχαν βίντεο κύκλοπες. αναλυτικότητα. Δείχνει αναλυτικότητα μετά. Έχει και φωτογραφίες από τους σκελετούς που έχει ένα μάτι στο κέντρο του κρανίου και όλα αυτά στην Κοζάνη. Στην Κοζάνη, Και πλέον δεν υπάρχει, λέει, ο σκελετός. Ο νομάρχης δεν έχει απαντήσει ποτέ. Το εξαφάνισα και αυτό. Είναι στο, πώς το λένε, στο Area 51 και ψάχνουν και κάνουν πράγματα. Μπορεί να το στείλανε εκεί. Εγώ δεν μπορώ να το βρω αυτό το βίντεο που εγώ το έστειλα κιόλας. Τέλος πάντων, καλά, οκ. Next. Τι να πω για τον κύκλοπα. Εντάξει, μπορεί να υπήρχαν κύκλοπες. Ήταν πολύ μεγάλη, Φαντάζεται να έχουν Ναι, κύκλοπες. λέει ότι μόνο το κρανίο και τα χέρια, λέει, ζύγιζαν 95 κιλά. Έχουμε Τώρα δει τόσο δεν πολλά που ξέρω. λένε στον κόσμο. Εγώ η Δεν αλήθεια είναι θα... ότι πριν μου το στείλεις δεν το είχα ξανακούσει ποτέ το συγκεκριμένο. Οπότε δεν μπορώ να ξέρω κιόλας. Θα το διασταυρώσω όμως και σε άλλες πηγές για να δω γενικά τι παίζει και τι γίνεται. Ναι, και ενημέρωσέ μας. Φαντάζεσαι να βγεις μια μέρα έξω για καφέ και να αρχίζεις να βλέπεις ανθρώπους με ένα μάτι έτσι εδώ στο κέντρο και να είναι γιγάντιοι και να είναι κύκλοπες. Τι είναι, μόνο αυτό περιμένω μετά. Και σε συνδυασμό, μήπως αυτά τα αυγά που λέγαμε στην αρχή έχουν κύκλοπες μέσα. Λες να συνδυάζονται. Νομίζω ότι επειδή οι άνθρωποι έχουν γίνει τελείως ό,τι να είναι, θα γίνει μόδα να ξέρεις. Αν αρχίσουν να βγαίνουν, ας πούμε, ανθρωποειδείς κύκλοπες, δεν ξέρω πώς θα τα πω, να δεις ότι μετά Ναι. οι άνθρωποι, οι οποίοι έχουν φυσιολογικά μάτια, θα θέλουν να κάνουν εγχειρήσεις για να έχουν ένα μάτι. Και θα γίνει μόδα. Να φτάσουμε εκεί, λες. Μαλακά, όλο το περιμένω πλέον. Δεν έχουμε πραγματικά ό,τι μαλακία τον κατέβει του καθένα. Πραγματικά γίνονται αυτό. Και μετά θα προσπαθούν και οι κύκλοπες να πάρουν έτσι δικαιώματα και υπάρχει άλλο φίλο οι κύκλοπες, ξέρω εγώ, και είμαστε... Ξέρεις. Τέλεια. Αν φτάσουμε σε τέτοιο σημείο να κάνουμε εγχειρήσεις, για τέτοια πράγματα, εγώ προτιμώ να γίνει ο τρίτος παγκόσμιος στόλο και να αφανιστούμε όλοι. Αχ, δεν ξέρεις τι μας περιμένει πραγματικά. Άρα περιμένουμε να δούμε στα επόμενα χρόνια ίσως κύκλοπες και ίσως ένα καινούριο είδος της θάλασσας. Κάτι σε τεράστια μορφή. Ωραία. Μετά τους εξωγήινους και τα ζόμπι, έτσι. Γιατί αυτά ακόμα είναι πιο πάνω στη λίστα. Next video. Λοιπόν, το επόμενο έχει να κάνει με έναν πελάτη εκτός ορίων. Είναι σε ένα μαγαζί εστίασης που τραβάει κάμερα, ξέρω εγώ. Λοιπόν, εγώ θα πω στο βίντεο, αν ήμουν εγώ ο υπάλληλος, δεν θα με ένοιαζε καν τι θα με έλεγε το αφεντικό, θα έβγαινα έξω. Βασικά θα άρχισα να του πετάω ό,τι έβρισκα μπροστά μου. Γενικά η κοπέλα βλέπω εδώ είναι απλά ατάραχη, έχει κάτσει πίσω. Κοπέλα είναι ο πελάτης εντωμεταξύ. Ναι, είναι κοπέλα vs κοπέλα. Λέει σε κάτι τέτοιες περιπτώσεις δεν το παίζει ο επαγγελματίες, βγαίνουν από το πόστο μας και τις αρχίζουμε τις ψηλές. Εννοείται. Έχει δίκιο. Έχει δίκιο. Αναγκαστικά έχουν ξεφύγει τα πράγματα.
Τώρα αυτό δεν νομίζω να είναι στημένο, διότι έχει κάμερα από ψηλά. Θα μου πεις μπορεί να είναι καλοστημένο, αλλά δεν μου φαίνεται και Λέει ο απίθανο να ένας, γίνουν τέτοια πράγματα. λέει ο Συνήθως ένας, οι πελάτες έχουν. λέει ο ένας, τι πάει να πει ρε, δεν έχετε σιρόπι καρύδας. Πάτε καλά. Ότι καλά για αυτό το Αυτά λόγο τα σπάς άκουσα. όλα. Ναι. Αυτή λέει μια Το... μέρα θα το κάνει σε λάθος άτομο και περαστικά τη. Και το πιστεύω αυτό. Κάποιοι τέτοιοι άνθρωποι κάποια στιγμή το κάνουν σε λάθος άνθρωπο και εκείνοι που μαθαίνουν ότι δεν θα έπρεπε να είχαν κάνει κάτι τέτοιο. Ναι. Αλλά πραγματικά εγώ δεν θα ήμουν τόσο ψύχρεμη. Εγώ έχω πάει Ε, πολλές φορές με πελάτη. Γιατί ο καθένας αυτό, ήθελα, έχει κοπαριά. αυτό Εσύ ήθελα να τι σου γίνεσαι πω. τώρα έτσι. Δηλαδή, έχω ακούσει παράλογες απαιτήσεις του πελάτη. Επειδή του φτιάξαμε γρήγορα ένα προϊόν, μία πίτα να φάει. Δηλαδή, λέει, αποκλείεται να έγινε τόσο γρήγορα. Το είχατε έτοιμο και το είχατε για 5 και μας το έδωσες. Δηλαδή, παρατήρηση επειδή πήρε γρήγορα την παραγγελία του. Δηλαδή, έχουν ξεφύγει τα πράγματα γενικότερα και οι πελάτες. Έχω εμπειρία από αυτό το πράγμα στην εστίαση γενικότερα, με τις παράλογες απαιτήσεις. Λέει, τη βγάζεις έξω. Όχι. Βγαίνεις έξω, λέει, και την κάνεις να καταπιεί τα σφραγίσματα. Σωστό, ναι. Νευρίασα, λέει, που δεν τις άψεις. Μα ναι, ρε, εντάξει, δεν είναι ότι προωθούμε βία, αλλά κάπου όπα δηλαδή. Δεν μπορείς να αφήσεις τον καθένα να σου φέρετε έτσι. Και δηλαδή, ποιοι νομίζετε πως είστε επιτέλους, επειδή είστε πελάτες, εσείς τι, εντάξει, ναι, οκ. Ο πελάτης έχει πάντα δίκιο και να μην σου πω τι έχει ο πελάτης τώρα. Ο πελάτης πρέπει να έχει πρώτα απ' όλα λίγο παιδεία και μετά, άμα θέλει, να έχει και δίκιο. Ακριβώς. Anyway, πάμε στο next επεισόδιο, θα έλεγα. Βίντεο. Ωραία. Δώσε μου λίγο χρόνο να το βρω. Το επόμενο βίντεο είναι ένα που κάνει πλάκα στον μπαμπά για σκουλαρίκια. Αυτό το πράγμα, πραγματικά, αυτή τώρα είναι μια κοπέλα που λέει, βάζει και καλά Που ψεύτικες. σουλιάζει πάνω κάτω. Τι λες καλέ. Όχι, καμία Τι σχέση, κάνει. συγγνώμη. Αυτή και καλά βάζει ψεύτικες στυλές που έχουν και καλά σκουλαρίκι στη στυλή και λέει ότι θα κάνω πλάκα με αυτά στον μπαμπά μου. Ρε μπρο, Ναι. what the fuck. Αυτό πρέπει να είναι Αμερική, δεν ξέρω τι φάση. Για ποιο λόγο να κάνεις τέτοια πλάκα στον μπαμπά σου και της κάνει από κάτω γιατί στον μπαμπά λέει και όχι στη μαμά, ξέρω εγώ. Ο μπαμπάς σου λέει δεν θα πρέπει καν να κοιτάει εκεί πέρα, ξέρω εγώ, να κάνει observe, πώς λέει, observing. Δηλαδή, άκου εδώ τώρα. Και το λέει τόσο με το «Α, τι ωραία, θα πάω να κάνω αυτό το πράγμα», ξέρω εγώ. Αλλά δεν μας δείχνει τη σκηνή που κάνει την πλάκα στον μπαμπά, γιατί έτσι. Καλά, μπορεί να είναι και ψεύτικο σε φάση απλά για τα comments. Αλλά τουλάχιστον χαίρομαι ότι πάρα πολύ είναι σε φάση γιατί να το κάνει στον μπαμπά σου και γιατί ο μπαμπά σου δηλαδή από πού και σου πει να κάθεται να κοιτάει εκεί πέρα, ξέρω εγώ, είναι ό,τι να είναι. Καλά, αυτό μπορεί να είναι και τίποτα σε καμιά. Πώς λέγεται αυτή η χώρα που κάνουν πολλά τέτοια μεταξύ τους. Ώρα. Χώρα, πολιτεία, δεν θυμάμαι τι είναι τώρα, περίμενε. Αχ, κόλλησα. Θα σε γελάσω. Ένα μωρό που είναι και με τραγούδι. Στην Αμερική. Δεν ξέρω. Δεν... Δεν θυμάμαι τώρα, όταν το θυμηθώ θα σου το πω. Ναι, Από αυτό είναι το πολύ. βίντεο έχουμε πρόσβαση σε σχόλια. Ναι, ναι, αυτό σου λέω. Που λένε όλοι ότι για ποιο λόγο να κάνει κάτι τέτοιο στον μπαμπά σου, ξέρω εγώ, και ότι όντω δεν θα έπρεπε να κοιτάει εκεί πέρα. Δηλαδή, τη φάση. Είναι πολύ Ναι. creepy για όλο αυτό. Όλοι αυτό το πράγμα λένε, πάλι καλά. Ζητάνε και Υπάρχουν και πάρτου νορμάλ για ανθρώποι. να δούμε την αντίδραση του μπαμπά. Ό,τι να είναι. Τώρα που λες για τέτοιες αντιδράσεις, όταν είχε βγάλει η Miles Cyrus στο Waking Ball αυτό το τραγούδι που ήταν η γυμνή σε μια μπάλα και χόρευε, Ναι, ναι. ο πατέρας της δεν ήταν fake λογισμός, ήταν το original του YouTube κανάλι του. Μπήκε και σχολίασε και λέει: εγώ αυτή δεν την ξέρω. Αλήθεια λες. τότε που είχε γίνει, ναι. Είχε γίνει και viral κιόλας. Α, δεν το ήξερα αυτό. Καλά, και αυτήν είχε ξεφύγει τότε. Απ' τη Χάνα Μοντάνα που ήταν το αθώο κοριτσάκι, μη πήγε. Μόνο OnlyFans δεν έκανε. Ακόμα. Τέλος πάντων, ok, next. Λοιπόν, το επόμενο βίντεο έχει να κάνει με την Annabelle.
Χάθηκε η κούκλα της Άναμπελ. Ζωή σε εμάς. Αλλά αυτό γιατί να το κλέψει κάποιος? Πραγματικά δεν θέλω να κάνεις τέτοιες ηλίθιες ερωτήσεις. Πραγματικά. Γιατί δεν υπάρχει Ε, κανένα νόημα σε πολλά πράγματα από αυτά που κάνει η ανθρωπότητα σήμερα. Γιατί έτσι, γιατί είναι ηλίθιη, γιατί μπορεί να την έκλεψε την κούκλα μία, την οποία την κεράτωσε ο άντρας της και θέλει να πάει να εκδικηθεί. Πολλά δεινά μπορεί να συνέβησαν, πολλές περιπτώσεις. Εν τω μεταξύ, ε, δεν θυμάμαι ποια ακριβώς είναι αυτή. Νομίζω αυτή που ανακάλυψε το όλο θέμα με την Άναμπελ και κάτι τέτοια, τους είχε πει ότι μην την πειράξετε την κούκλα, αφήστε την εκεί πέρα. Και για κάποιο λόγο δεν την άκουσαν και ήθελαν να την κάνουν ένα tour την Άναμπελ κιόλας. Δηλαδή, για ποιο λόγο ένα τέτοιο αντικείμενο, το οποίο έχει προκαλέσει πόσο τραγικά πράγματα, να θες να το κάνει tour. Άστο εκεί, βάλει 15.000 σταυρούς για να προστατευτεί όλη η κοινωνία. Και έτσι θα το αφήνεις εκεί. Εγώ πιστεύω σε αυτή την κούκλα την Άναμπελ. Έχεις δει τις ταινίες? όχι, αλλά να ρωτήσω κάτι. Αυτή είναι η κούκλα, τι ήταν ακριβώς? Την είχαν σε ένα μουσείο, δεν το πολύ κατάλαβα. Έχει κάτι πολύ evil μέσα της και Ναι. την άφησαν σε αυτό το κουτί για να την κρατήσουν μέσα φυλακισμένη και πολλές φορές έλεγαν ότι στο μουσείο που κρατιόντουσαν γινόντουσαν διάφορα πράγματα κοντά στην κούκλα, μεταφυσικά και τέτοια. Κάνουμε επεισόδιο γι' αυτό. Να κάνουμε επεισόδιο για την Άναμπελ! Wow, ναι, τέλεια. Να κάνουμε, ναι. Ναι, και τώρα δεν θυμάμαι ακριβώς τι γίνεται στην ταινία με την Άναμπελ, αλλά ξέρεις, γίνεται σαν πολλά πράγματα, γενικά, κατάλαβες τώρα. Πολλά Ναι. μεταφυσικά και τέτοια και προσπαθούσε η κούκλα να σκοτώσει τους κατόχους και κάτι τέτοια. Αλλά θέλω να σου πω ότι είναι η γνήσια κούκλα Άναμπελ στην ουσία. Δεν είναι Ναι, κάποια ναι, ναι. απομίμηση που κλάπηκε απλά. Ναι. Okay. Καλά, στην ταινία είναι άλλη, αλλά στην ταινία είναι πιο τρομακτική από ότι εδώ. Αλλά ναι. Δεν την έχω την ταινία. Δυστυχώς, ντροπή μου. Είναι αρκετά καλή ταινία να πας να τη δεις. Ωραία. Λοιπόν, το επόμενο βίντεο έχει να κάνει με φίλη γαμπρού που λέει. Το χορευτικό έκπληξη στο ζευγάρι. Ναι, ήταν ένα πολύ ωραίο βίντεο το οποίο το είδα εγώ στο TikTok. Οι φίλοι του γαμπρού στην ουσία έβαλαν τέτοια μπαλαρίνα που φοράνε Ένα ροζ στο λαιμό. Ναι, τα έβαλαν στο λαιμό και έκαναν ένα πολύ ωραίο χορευτικό έτσι, ένα μικρό σόου για το γλέντι. Χιαστή. Πώς? Χιαστή πιάνονται. Ναι. Γενικά ήταν πολύ ωραίο το βίντεο. Είχα πάρα πολλά ωραία σχόλια. Ένα που βρήκα εγώ και είναι πραγματικά ό,τι να είναι, γράφει ότι αυτά είναι καρναβαλίκια, κατάλαβες τώρα κάτι τέτοιο, και ότι που πήγε ο παλιός, ο κλασικός, ο ωραίος γάμος. Φίλε μου, χέσε μας. Δηλαδή, το ότι ό,τι κάναμε παλιά σημαίνει ότι πρέπει να το κάνουμε και τώρα. Αλλάζουν οι εποχές, αλλάζουν τα τρέντ και δεν είναι ότι ακολουθούμε τα τρέντ γιατί θέλουμε απλά να ακολουθήσουμε τα τρέντ. Μπορεί κάτι απλά να είναι ωραίο και να θες να το κάνεις. Και δεν μπορώ να καταλάβω για ποιο λόγο κάποιοι άνθρωποι δεν τους αρέσει το κάτι καινούριο, το ωραίο και το δημιουργικό. Πάρα πολύ, για παράδειγμα, Εσύ θεωρείς ότι ένας γάμος πρέπει να συνοδεύεται ντε και καλά από γλέντι? Για μένα δεν είναι ντε και καλά. Για μένα είναι ο καθένας ό,τι αισθάνεται. Άμα δεν θες να κάνεις γλέντι, δεν κάνεις, δεν έχει σημασία. Απλά το θέμα είναι να κάνεις αυτό που θες να κάνεις. Πραγματικά, και όχι να σκεφτείς Και να έχεις και αυτούς δεν που τα θες να κάνουν έχεις. αυτά παλιά και καλύτερα είναι με τα κλαρίνα και ο καθένας στο γάμο του θα κάνει αυτό ακριβώς που θέλει. Και δηλαδή καλύτερα να έχεις τρελούς φίλους που θα κάνουν κάτι τέτοιο τη μέρα του γάμου σου για να το ζήσουν έτσι όλοι μαζί και ωραία, παρά τα τυπικά, γιατί τι νόημα, έχει αυτό το νόημα. Εγώ προσωπικά στο γάμο, αν και ποτέ έρθει αυτή τη στιγμή με το καλό, το γλέντι που θα ήθελα θα είναι απλά σε μια ταβέρνα, οι γονείς και φίλοι και κανένας παραπάνω περιττός. Ναι, μπράβο σου και πολύ καλά κάνεις, αλλά άμα το κάνεις αυτό, ξέρεις, μετά θα αρχίσουν οι υπόλοιποι. Και γιατί να μην καλέσεις, να μην κάνεις τον κλασικό, το μεγάλο, τον ωραίο το γάμο που κάναμε τα παλιά τα χρόνια,
Και Γιατί αυτό δεν είναι απαιτεί ωραίο κεφάλαιο το το οποίο κλειστό του υπήρχε γάμου. τα παλιά τα χρόνια επί Πασόκ. Ναι, πραγματικά ό,τι Ένα να είναι. γλέτζ Εμένα όπως αυτό το το βίντεο είναι φαντάζονται συγκεκριμένο. αυτά που λένε για παλιά θέλει τουλάχιστον 40 με 50 χιλιάρικα. Με αυτά τα λεφτά παίρνει δύο γκαρσουνιέρες πλέον και τις νοικιάζει και έχει σε φόρου ζωή παθητικό εισόδημα. Δηλαδή το θεωρώ γελίο να το πετάξει κάποιο για γάμο, για μια εμπειρία. Για το τίποτα. Έτσι πως το Τέτοιο φανταζόντουσαν οι αυτό. παλιοί. Δηλαδή να είναι 500 άτομα, 300 και 300 του γαμπρού και τη νύφη. Δεν ξέρω κι εγώ ποιο άλλο να έρθει, να καλέσουμε και όλο το χωριό. Αυτά τα πράγματα απαιτούν λεφτά που πιστεύω είναι τζάμπα λεφτά πλέον. Υπάρχουν άλλοι τρόποι να τα επενδύσει κάποιο και να πάρει πίσω τα λεφτά αυτά, που τα πετάξει έτσι για να βγάλει ένα γούστο και στη τελική να χωρίσει κιόλα. Ακριβώς, ναι, ναι, πραγματικά συμφωνώ πάρα πολύ. Ε, και εγώ μικρό γάμο θα ήθελα και μόνο τους πολύ κοντινούς, αυτούς που μας Και, ξέρουν το ζευγάρι, ξέρουν τι, όχι τι περνάει γενικά, γιατί εντάξει δεν θα και σε κάνεις να καλέσεις εξοκλήσει. αποκλειστικά όλους. Ναι, πολύ ωραία ιδέα και το εξοκλήσει. Αλλά γενικά να έχεις καλεσμένους άτομα τα οποία πραγματικά θα έρθουν εκεί πέρα για να χαρούν με τη χαρά σου και δεν θα έρθουν ούτε από υποχρέωση, ούτε απλά να φάνε και να πιούνε, ούτε τίποτα. Αν Αυτό. εσύ τους αγαπάς και τους θες εκεί ή τους συμπαθείς πολύ, ρε παιδί μου, έχετε κάποια σχέση, τότε ναι. Γιατί να δώσεις παραπάνω περί τα λεφτά. Καλά το άλλο το πράγμα που κάνει το πώς το λένε, pre-wedding. Που Το Bachelor. όχι ρε, τους τραπεζώνουν όλους μια φορά για να πάνε στο σπίτι, ξέρεις αυτό που δίνουν τα δώρα και έτσι. Και τους ξανατραπεζώνουν μετά, δηλαδή για ποιο λόγο να το κάνεις όλο αυτό. Καλά, ο καθένας φυσικά Ναι. και θα κάνει ό,τι θέλει, αλλά εγώ το βρίσκω πάρα πολύ άσκοπο ότι είναι λίγο για το φαίνεστε, για να δείξουμε ότι εμείς κάναμε μεγάλο γάμο και όλα αυτά και που δεν ενδιαφέρει κανέναν. Δηλαδή, Αυτό για μόστρα, για πραγματικά, μόστρα. ναι. Πραγματικά εγώ είμαι σίγουρη και χαίρομαι πάρα πολύ που θα κάνω κάτι τελείως διαφορετικό σαν γάμο και δεν θα κάνω όλο αυτό το πανηγύρι που για μένα φαίνεται πανηγύρι. Για άλλους μπορεί να είναι το τέλειο και το ιδανικό και να το θέλουν, με γεια τους με χαρά τους. Αλλά εγώ δεν θα κάτσω να χαλαρλήσω πόσα χιλιάρικα να έρθουν να μου φάνε στο γάμο άτομα που θα έρθουν μόνο για το φαΐ, θα πούνε την κακιά τους την κουβέντα, θα έχω και κακή ενέργεια και κουτσομπολιά. Όχι, ούτε καν. Ακριβώς αυτό δηλαδή πιστεύω ότι όταν κάτι είναι αληθινό δεν χρειάζεται να το δει ο κόσμος γιατί συνιάζει η πραγματικότητα. Οι Συμφωνώ. παλιοί του είχαν αλλιώς. Να κάνω μόστρα στο σπίτι, πάω στο ξύλο του γυναίκα, αλλά στο γάμο φαινόμασταν ευτυχισμένοι. Ακριβώς, ακριβώς. Πάντως το βίντεο ήταν πάρα πολύ ωραίο. Μπράβο στα παιδιά που σκέφτηκαν να κάνουν κάτι πολύ έτσι όμορφο, ωραίο και ξεχωριστό. Και υπάρχουν πολλά Ε, σχόλια που λένε από κάτω ότι να τους καλέσουν στους δικούς τους γάμους ή άμα τους νοικιάζουν γιατί ήταν πολύ ωραίο το show. έχω Μπράβο. να προσθέσω ότι Αυτό μια θα μείνει. παρένθεση. Είχα πάει σε έναν γάμο, σε μια ξαδέρφη μου, και στην αρχή δεν είχε. Αυτό που λες, δημοτικά. Είχαν και δημοτικά, αλλά στην αρχή ξεκίνησαν κάπως πιο μοντέρνους χορούς. Και να ακούω τώρα τα σόγια, που είναι πάνω από 70 όλοι, και τι είναι αυτά τα πράγματα, και δεν είναι έτσι το παραδοσιακό, και γιατί του σκέφτηκαν αυτό. Γιατί στην Κύριε άλλη φίλε, δεν το. απ' τη μία σκέφτομαι ότι αυτοί οι άνθρωποι που λέγανε αυτά τα πράγματα έχουν το δικαίωμα και ψηφίζουν και καθορίζουν και το μέλλον μου. Και τι σχολιάζουν, δηλαδή ήρθε στο γάμο, ρε φίλο, ο άλλο, εντάξει, θα σου φτιάξει ένα σοου, σε παρένθεση, να τον δει. Αυτό έχει στο μυαλό του, γιατί να χαλαστεί, ξέρω εγώ. Γιατί να κάνει σχόλιο, άμα δεν σ' αρέσει, φίλε, φάει το φαγητό, ξέρω εγώ, και φύγει, ξέρω εγώ. Γιατί πρέπει να του σχολιάζει, τι θα αλλάξει, ξέρω εγώ. Ακριβώς. Δεν ξέρω αν έχουμε παρακάτω ένα βίντεο. Βασικά θα το κρατήσω για μετά γιατί νομίζω είναι στα βίντεο που θα πούμε. Πάμε στο επόμενο βίντεο. Και αν δεν το έχουμε σε αυτά τα βίντεο, θα το πω μετά. Στο επόμενο επεισόδιο. Ναι. Λοιπόν, το επόμενο βίντεο έχει να κάνει με ένα μετρήψιμο αγώνα. Λέει αν Πάμε, τρίψει μπράβο. τον αγώνα σου με τον αγώνα κάποιου άλλου, τότε θα. Λοιπόν, εν τω μεταξύ, Για να πει η το κοπέλα που μέλλον. κάνει αυτά τα βίντεο, άσχετο τώρα αυτό, επειδή την ακολουθώ, είναι πάρα πολύ ωραία και μου αρέσει πάρα πολύ ο τρόπος που μιλάει και τα λέει. Πολύ άσχετο τώρα αυτό. Ναι. Ναι, λοιπόν, σε αυτό λέει ότι άμα τρίψεις τον αγώνα κάποιου άλλου, στην ουσία θα πάρεις πώς το λένε, όχι το κάρμα του, το πεπρωμένο του, κάπως έτσι. Για κάτσε. Εν τω μεταξύ, εμείς όταν ήταν η πανδημία, έτσι χαιρετιόμασταν.
Α, γι' αυτό γαμήθηκαν όλα τα πράγματα. Ότι πέραμε ένα το κάνουμε το αλουνούκι πρόβλημα με τι αμαρτίε των αλλών. Και λέω, Ναι, αυτοί δεν έχει έχουν κάνει γίνει κάτι αυτό. λάθο. Τι έγινε τώρα. Ναι, αυτό σου παίρνει το Ισχύει πεπρωμένο αυτό. και Τι λένε τα εκβίρεσαι. σχόλια. Έχω απορία. Λέει ο ένας να τρίψω τον αγώνα μου με τον αγώνα του Elon Musk. Ναι, αλλά να σου πω κάτι. Δεν ξέρει το μέλλον του άλλου. Δεν μπορεί να το κάνει αυτό. Και αν το μέλλον του άλλου είναι πολύ χειρότερο από το δικό σου, και σε θέλω. Και λέει, τι Αυτό. λέει στον COVID, λέει, όλοι έτσι χαιρετιόμασταν. Λέει, φαντάσου πόσες φορές άλλαξαν οι μοίρες, γι' αυτό η γίνει της πουτάνας. Δεν έχει άδικο. Δεν το ήξερα. Εγώ πάντως δεν το έχω ξανακούσει αυτό με τον αγώνα. Η αλήθεια είναι ότι πρώτη φορά το άκουσα. Δεν ξέρω αν ισχύει άμα η κοπέλα το έβγαλε απλά για το content, που καλά έκανε. Όχι, το έχω ξανακούσει αυτό. Μετά το έψαξα λίγο όταν είδα το δικό του το βιντεάκι και το λένε και άλλοι αυτό το πράγμα. Ναι. Δεν ξέρω τώρα αν ισχύει πραγματικά αυτό το πράγμα και ούτε θέλω να το δοκιμάσω. Οκ. Λοιπόν, το επόμενο βίντεο έχει να κάνει με έναν πελάτη παππού. Α, ναι. Και αυτό το βίντεο είναι... Αχ, Θεέ μου. Λοιπόν, σε αυτό το βίντεο η συγκεκριμένη κοπέλα, εν τω μεταξύ είναι Έχει πάρα πάρα πολύ πολύ ωραία ωραία. νύχια. Όχι, πλάκα κάνω. Τα νύχια της, κοίταξες. Ναι, όχι, είναι πάρα πολύ όμορφη κοπέλα και δείχνει κιόλας σε κάποια στιγμή τα ρούχα που φοράει και είναι που όπως τη σχολίασε και κάποια από κάτω, δεν θα έπρεπε καν να μας δείξει τα ρούχα που φοράς, γιατί στην ουσία δεν έχει νόημα ότι φορούσες και σου είπε ο άλλος κάτι τέτοιο. Και θέλω να πω ότι φοράει με ένα τοπάκι και μια πολύ μακριά φούστα, τέτοια φοράω κι εγώ εννοείται. Δηλαδή δεν είχε κάτι το παράλογο και της λέει ο παππούς ότι σε φάση το ότι αν έβλεπα κάποιον έξω και μου έλεγε ότι δεν σε βίασε, θα του τάχωνα κάπως. Δηλαδή δεν ξέρω τι ακριβώς νόμιζε ο παππούς, ότι ήταν αυτό κοπλιμέντο, ότι ήταν Ο τρόπος πορνόγερος. συμπεριφήματος. Πραγματικά ό,τι να είναι, πώς μπορεί να... Και ήταν μεγάλος άνθρωπος, είπε η κοπέλα. Λέει, τα είχε πει ο Χίος, λέει, δεν τον ακούγατε. Μαζεύει τους γέρους σπίτι και πάρει τους στα κλειδιά. Πολύ σωστό. Πώς μπορείς να πας και να λες σε κάποιον έτσι, ρε φίλε. Εγώ άλλη απορία έχω. Αυτά είναι τα λεγόμενα cow nails. Τα λεγόμενα τι? Cow nails. Τι είναι αυτό? Αγελαδινά. Τι κατάλαβες τι να πεις. Είναι το αγελαδινό σχέδιο. Α, δεν ξέρω. Αυτή είναι την απορία είχα από το βίντεο. Ο παππούς είπε τη μαλακία του απλά. Ναι. Σχολίασε χωρίς Και να αυτός ξέρει. ο παππούς, λογικά έχει και παιδιά, έχει και εγγόνια, μπορεί να έχει δυσέγγωνα. Δεν μπορώ να φανταστώ τι μαθήματα μπορεί να παίρνουν όλοι αυτοί από αυτόνα. Που είχε το θράσος να πάει στην κοπελίτσα και να της πει κάτι τέτοιο. Πραγματικά δεν θυμάμαι τι αναφέρει η κοπέλα ότι έκανε. Προφανώς και δεν θα έκανε κάτι ιδιαίτερο, αλλά εγώ εκείνη τη στιγμή μπορεί να τον έκανα ρεζίλι. Μπορεί να τον έβγαζε στην κάμερα και να του έλεγα ξαναπες λίγο αυτό το πράγμα για να γίνει λίγο viral, να φας ένα ωραιότατο cancel. Εγώ πάντως θεωρώ ότι όταν κάποιος βγαίνει σύνταξη πρέπει να του αφαιρεί το δικαίωμα να οδηγεί, να πάει να ψηφίζει, να τίποτα. Δώσουν τη σύνταξη και στείλουν διακοπές. Βάλε λεωφορεία να τους πάνε διακοπές τους παππούδες, να μην ασχολούνται με τα υπόλοιπα. Καλά. Από κάποιοι βγαίνουν στη σύνταξη πολύ νέοι, που σημαίνει ότι μπορούν και να οδηγήσουν και να ψηφίσουν και έχουν τα μυαλά τους στη θέση τους. Εσύ προφανώς αναφέρεσαι στους παππούδες οι οποίοι έχουν αρχίσει να έχουν Κοίτα, θέματα, να τα χάνουν και τέτοια και μπορεί να γίνουν επικίνδυνοι είτε για τους άλλους είτε για τον εαυτό τους. Σε ο κάτι μέσος τέτοιο όρος τώρα περίπτωση, ναι, θα της έπρεπε να υπάρχει ένα σύνταξης μεγαλύτερο έλεγχο. δεν ξέρω τι εννοεί νέος. Ο μέσος όρος σύνταξης τώρα είναι γύρω στα 67 με 68 χρονών. Πιο νέοι βγαίνουν κάτι στρατιώτες που θα αλλάξει και αυτό σιγά σιγά. Άμα έχει αναπηρία ο άλλος είναι άλλο θέμα, δεν μπορεί να οδηγήσει ούτως ή άλλως για να βγει σύνταξη. Οπότε ναι, στα 67 δεν χρειάζεται ο άλλος ούτε να ψηφίζει ούτε να οδηγάει. Ναι, δεν είμαι τόσο... Δεν συμφωνώ απόλυτα τώρα με αυτό που λες. Αλλά εντάξει. Γιατί το ότι είναι πολύ μεγάλος δεν σημαίνει ότι δεν έχει το μυαλό να σκεφτεί
για το τι πρέπει να Δεν ψηφίσει. ξέρω, μπορεί να είναι η νοοτροπία της Ελλάδας ότι ο άλλος όσο είναι ζωντανός επεμβαίνει συνέχεια. Δεν παρετούνται οι συνταξιούχοι στην ουσία. Αυτό το έχω διαβάσει και σε έρευνα στα Βαλκάνια γενικά. Δηλαδή θέλουν μια ζωή, δεν αφήνουν τη θέση τους, ξέρω εγώ, στους νέους. Να σου το πω έτσι, να δώσουν τη σκητάλη. Θέλουν να έχουν τον πρώτο λόγο. Δηλαδή, για μένα, γιατί να πάει ψηφίσει κάποιο 67 χρονών, εφόσον εγώ έχω το μέλλον. Έχει τη σύνταξή του, ωραία. Δεν χρειάζεται να ψηφίσει για μένα, είναι περιττό. Εφόσον δεν μπορεί να δουλέψει, να παράξει για το κράτος, γιατί να δώσει κάτι άλλο για το κράτος. Ασχέτως που στην Ελλάδα τους βολεύει την κατάσταση, γιατί όλοι οι παππούδες βγάζουν κυβέρνηση. Ναι, σε τέτοια περίπτωση εκεί είναι αρνητικό προφανώς και δεν θα έπρεπε. Αλλά εντάξει, νομίζω να μην τους τσουβαλιάζουμε όλους στον Εντάξει, δεν ίδιο είναι όλοι σάκο. στο ίδιο καζάνι. Αλλά το ποσοστό κυρίως έτσι είναι. Δυστυχώς. Λοιπόν, το επόμενο βίντεο έχει να κάνει με ένα χορό νιόπαντρων. Α, μπράβο, ναι, αυτό ήθελα να σχολιάσω. Αυτό είναι το τελευταίο μας. Έχω λίγα ακόμα. Α, ωραία. Λοιπόν, σε αυτό το βίντεο βλέπουμε ένα ζευγάρι που αποφάσισε να μπει στο γλέντι του γάμου του με ένα πολύ διαφορετικό τραγούδι. Μπήκανε, συγγνώμη. Μπήκανε έξαλα. Είναι, λέει. Και οι ίδιοι το διασκέδασαν και φαίνεται κιόλας και τους άρεσε, ξέρω εγώ, και όλα αυτά. Και πάλι καλά που έκανα κάτι τέτοιο και μπράβο τους που ήθελαν να κάνουν κάτι διαφορετικό. Αλλά άμα μπεις και δεις τα σχόλια, τώρα δεν ξέρω αν θα τα βρω όλα τα σχόλια. Εγώ πάντως σε αυτό μπήκα και σχολίασα 3-4 φορές, γιατί πλέον όταν δω κάτι το οποίο μου τη δίνει πραγματικά στα νεύρα, μου γυρνάει το μάτι, θα κάτσω και θα σχολιάσω. Δεν είναι δυνατόν. Ο ένας εντωμεταξύ έλεγε ότι αυτά είναι χωριατιλίκια. Λες και στο χωριό κάνανε παλιά τέτοια ή ακόμα και τώρα κάνουν τέτοια στο χωριό. Ο άλλος λέει αυτά είναι Αμερικανιές και αυτά τα κάνει η Τζέιλο στο γάμο της και όχι η Μαρίκα, ξέρω εγώ. Λες και ο χορός έχει συγκεκριμένη ηλικία, έχει συγκεκριμένη εθνικότητα, θρησκεία και τόπο. Δηλαδή, αυτά τα άτομα είναι που δεν θα έπρεπε να ψηφίζουν. Και για ποιο λόγο μπαίνουν και σχολιάζουν σε ένα τόσο όμορφο βίντεο την αρνητικούρα τους και τη μιζέρια τους και την κακία τους. Λέει, λέει ο φίλος μας η Μαρία Ήο, κάπου χάθηκε το νόημα με όλα αυτά τα θεατρικά, σαν παράσταση στο Δελφινάριο έχουν γίνει όλα τα πάρτι πλέον μετά το γάμο. Συγγνώμη Μαρία που δεν σε ρωτάμε και πώς θα κάνουμε και το γλέντι του γάμου μας. Του δικού μας γάμου. Δεν είναι ότι ήρθε κάποιος και σου είπε να κάνεις κάτι τέτοιο στο δικό σου το γάμο. Άσε που λέει, σαν παράσταση στο Δελφινάριο, γιατί τι έχει το Δελφινάριο, εμένα μου αρέσει πάρα πολύ σε φίλη, δεν μπορώ να καταλάβω τι εννοείς. Τι να πρωτοσχολιάσω από αυτό το ηλίθιο σχόλιο σου, Μαρία. Και λέω, έχουν γίνει θεατρικά. Ο καθένας στο γάμο του, άμα θέλει να σου παίξει παράσταση θεατρική, χορευτική ή δεν ξέρω κι εγώ τι, θα το κάνει. Δεν σε ρώτησε. Ό,τι να είναι. Λέει, δεν μπορούμε να δούμε έναν φυσιολογικό γάμο, ένα ζευγάρι να μπαίνει, να χορεύει ένα ρομαντικό τραγούδι. Τι είναι όλα αυτά. Αυτή η Λου Ντέλ προφανώς θέλει ρομαντικό τραγούδι στο γάμο της. Στο δικό σου το γάμο σου, κορίτσι μου, να κάνεις ό,τι θέλεις. Άμα θες, χόρεψε 7 χορούς ρομαντικούς, δεν μας ενδιαφέρει το τι θα χορέψεις. Αλλά γιατί αυτό να είναι φυσιολογικό και το άμα χορέψεις Beyoncé ή δεν ξέρω κι εγώ τι είναι κάτι, είναι το παράλογο. Τι επεμβαίνουν. Ό,τι λένε οι παλιοί πρέπει να γίνεται. Πω, αυτή η γάμη είναι ό,τι χειρότερο, λέει, η ντόπια πατάτα. Να μην πας ποτέ τότε καλεσμένο σε ένα τέτοιο γάμο και άμα το πας να σηκωθείς και να φύγεις ή καλύτερα να πάρεις το μικρόφωνο και να κάνεις τη δήλωσή σου, να τη γράψεις μετά όλοι στα αρχίδια τους και εσένα μαζί, γιατί πραγματικά δεν μας ενδιαφέρει η άποψή σου, ότι είναι ό,τι χειρότερο. Ναι. Εμένα προσωπικά δεν θα μου άρεσε στο δικό μου το γάμο να μπω κάπως έτσι. Δεν θα κάτσω να σχολιάσω για το ζευγάρι μου. Δηλαδή, άμα εγώ έβλεπα το βίντεο και έβλεπα και έλεγα πω τι μαλακίες κάνουν τώρα αυτοί, θα έκανα απλά ένα scroll και εκεί πέρα τίποτα. Δεν θα μπω να σχολιάσω κάτι έτσι αρνητικό. Δηλαδή, είναι ό,τι χειρότερο. Γι' αυτό κάθομαι εγώ και μαλώνω στα σχόλια. Ο ένας άλλος έξυπνος λέει κάτι, δεν μπορώ να το βρω τώρα το σχόλιο, επειδή το έχω ξαναδεί, το θυμάμαι, ότι οι νύφες από πότε, ξέρω εγώ, πηγαίνουν και φοράνε αθλητικά.
Και πραγματικά ήθελα να σχολιάσω σε αυτόν, αλλά δεν σχολίασα, γιατί λέω, άμα κάτω να σχολιάζω όλα, βλέπω και σχολιάζω μόνο τα πιο αυτά που μου κάνουν πολύ μπαμ. Να πας τότε, φίλε μου, εσύ, να καθίσεις 24 ώρες σε ψιλοτάκουνα, να μας πεις μετά αν θα πρέπει να φοράμε αθλητικά ή όχι. Ωραία, εσύ στη γυναίκα σου, αν βρεθεί καμία να σε πάρει, τέτοιος που είσαι προφανώς, να της πεις να έρθει με 20 πόντα. Ένιωσα άβολα που το είδα. Χεστήκαμε, πραγματικά δεν μας ενδιαφέρει πώς ένιωσες. Αλλά υπάρχουν και πολλοί που λένε ότι π.χ. πότε θα είμαι καλεσμένη σε ένα τέτοιο γάμο, ξέρω εγώ και αυτά. Αυτό, υπάρχουν και θετικά σχόλια δηλαδή. Ναι, τα περισσότερα είναι θετικά, αλλά έχουν και έτσι κάποια έτσι αρνητικά, το οποίο γράφει όλος εδώ καρναβάλια. Ο user κάτι. Ναι. Ο οποίος δεν έχει καν φωτογραφία προφίλ. Κάτσε να πω, εγώ όταν βλέπω τέτοια σχόλια μπαίνω και στα προφίλ τους να δω τι φάση είναι ο άλλος. Γιατί π.χ. δεν μπορεί να μου σχολιάζει εσύ τώρα μία κοπέλα που έχει κάνει πλαστική και είσαι ο ίδιο ψεύτικη. Δηλαδή, άμα η άλλη έχει πλαστικά χίλια και εσύ είσαι τίγκα στην ψεύτικη βλαφαρίδα, ήρθε εσύ να μας σχολιάσεις τι φάση, ξέρω εγώ. Από εδώ λέει καρναβάλια. Ναι, αυτή ήθελε να το κάνει το γάμο στο καρναβάλι. Είναι ποιο το πρόβλημά σου, δηλαδή. Γιατί δεν πήγαινε κι εσύ που είσαι καραγκιόζης να έχουν και guest. Εγώ συμφωνώ απόλυτα μαζί σου. Ο καθένας αφού κάνει αγλέντη μπορεί να κάνει ό,τι θέλει. Δυσκόλευε, λέει, ο γάμος για εμάς που δεν χορεύουμε. Λες και εσύ είπανε εσένα ότι για να παντρευτείς τώρα πρέπει να κάνεις το ίδιο. Ρε, πόσο μίζερη. Αυτό που θα πούν στον άλλον στο γλέντι τι θα κάνει. Δηλαδή, άμα ο άλλος γουστάρει και πίσω γλέντι να κάνει, τι τον νοιάζει, ξέρω εγώ τον καλεσμένο. Λέει ο άλλος user από εδώ. Ρε μη παντρεύεστε, δεν γίνεστε ούτε ηθοποιοί, ούτε ζογκλέρ, ούτε είναι υποχρεωτικό να κάνετε ό,τι βλέπετε σε άλλο ζευγάρι, σας πρότεινε κάποιος. Λες και το ζευγάρι που παιδιά μας το πρότειναν ή το είδαμε κάπου και θέλουμε σήμερα να γίνουμε ζογκλέρ και ηθοποιοί. Επειδή πας ζήσεις τη δική σου την ημέρα, στο δικό σου το γλέντι, σαν όπως θες, θα έρθει όλος και θα σου πει ότι είσαι ζογκλέρ. Αυτοί ψηφίζουν. Εντάξει, δεν έχω κάτι να πω. Εγώ προσωπικά θέλω να συμπληρώσω ότι δεν το έχω με το χορό γενικά. Δεν μου βγαίνει τόσο πολύ να εκφραστώ. Αν και πρέπει να το ψάξω αυτό γιατί είναι θέμα, θεωρώ. Αλλά κάποιες τέτοιες καινοτομίες, δηλαδή σε ένα γλέντι, είναι ωραία φάση. Δεν ξέρω γιατί πρέπει να σχολιάσει. Δηλαδή, όλοι πρέπει να κάνουν το ίδιο. Δεν μπορώ να το καταλάβω. Δηλαδή, το ίδιο τραγούδι μπαλάντα και μετά μπαίνουν τα παραδοσιακά και τα μπεράτια. Δεν μπορώ να το καταλάβω αυτό το πράγμα. Γράφει ένας χορκατιλίκι. Χωριατιλίκι μάλλον ήθελε να πει, αλλά είναι ένας ακόμα user που δεν γράφει όνομα. Μήπως ήθελε να πει χορταριλίκι και εννοούσε κάτι άλλο. Θα μπορούσε. Γιατί τέτοιες καταστάσεις τους απαιτούν κανένα δυο τσούρες. Λέει ο άλλος, τι παθαίνετε όταν παντρεύεστε ρε παιδιά. Απλά το ζουνε περισσότερο πόσο θα μπορούσες εσύ να το ζήσεις μάλλον. Ναι. Μόνο κλαρίνα λέει ο άλλος. Και τρομπόνια. Και ενώ π.χ. λένε ότι αυτά δεν είναι παραδοσιακά, γράφει ένας άλλος ότι αυτά είναι χωριατιλίκια. Και του κάνω εγώ δηλαδή άρα, του χρειάζεται δηλαδή άρα παραδοσιακά άρα. Τα ίδια είναι, δηλαδή, τι πάνε ρε μαλάκα. Τέλος πάντων, δεν έχω κάτι άλλο να πω για αυτό το πράγμα. Να ζήσουν τα παιδιά, πολύ ωραία βίντεο, πολύ ωραία χορογραφία και είναι και κάτι που παρατήρησα, επειδή έχω δει και άλλα τέτοια βιντεάκια, το ζούσαν τόσο πολύ που δεν είχαν φτάσει καν στο μυαλό τους να κάνω αυτό το βήμα, γιατί έχω δει και άλλα το οποίο είναι πολύ, αχ τώρα κάνουμε έτσι, κρατιόμαστε, η στροφή με πιάνει, είναι πολύ μηχανικά κάπως και το σκέφτονται πάρα πολύ για να μην κάνουν λάθος και δεν το ζουνε, ενώ αυτό το ζευγάρι φαινόταν ότι το ζούσε και το απολάμβανε τόσο πολύ και μπράβο τους πραγματικά. Εμένα μου άρεσε, από μένα είναι 10, μπράβο στα παιδιά να ζήσουν. Εντάξει, ήταν ωραία καινοτομία και εγώ το δέχομαι. Δεν μπορώ να το κρίνω. Επόμενο βίντεο, τώρα δεν ξέρω αν το έχεις εσύ τώρα σαν πρόσβαση, δείχνει έναν παππού στη Βόρεια Ήπειρο, δεν ξέρω αν είναι AI ή πραγματικό, το οποίο λέει ζει και μεγαλώνει την αρκούδα, έχει μια αρκούδα τέλος πάντων, σαν να είναι το παιδί του. Δεν μπορώ να καταλάβω κι εγώ άμα είναι AI, αλλά είναι πολύ ενδιαφέρον.
ήθελα να το Είναι με μια άκρη σχολιάσω. αρκούδα μεγάλη. Ναι. Ναι. Δεν ξέρω αν σου το έστειλα και το είδες. Το είδα λίγο νομίζω, αλλά δεν κάτσε να το... Δεν είδα τα σχόλια, η αλήθεια είναι. Δεν είδα τη φάση. Ναι. Ε, Ε, δεν με παραξενεύει να σου πω. Δηλαδή, δεν με παραξενεύει. λοιπόν, και No ένα comment. τελευταίο βίντεο που ήθελα να σχολιάσω ε, είναι ότι υπάρχει ένα μυστηριώδες ε, σήμα που προέρχεται από το σύμπαν, λέει. Κάθε 44 Να το λεπτά, δεν είναι εξηγήσω. και εγώ αυτό. Ναι, ναι, λοιπόν, λέει, κάτι στο σύμπαν μας στέλνει σήμα ανά 45 λεπτά. Ομάδα αστρονόμων σε συνεργασία με το Πανεπιστήμιο της Αυστραλίας ανείχνευσε αντικείμενο. Πολύ μακριά, το οποίο στέλνει αυτά τα σήματα Ναι. με διάρκεια 2 λεπτών, λέει. Αχα. Λοιπόν, θα σου πω εγώ τη Οι δική μου ερευνητές ακόμα θεωρία. δεν μπορούν να πούν με ακρίβεια τι είναι αυτό το πράγμα που γίνεται. Πιθανολογούν διάφορα φαινόμενα, αλλά δεν έχουμε μια σίγουρη απάντηση. Η συγκεκριμένη είδηση αποκλείται να είναι AI, είναι από το Star Channel το ελληνικό και γι' αυτό ήθελα να το προσθέσω και να το σχολιάσω. Λοιπόν, κοίταξε εδώ να δεις τώρα πώς έχουν τα πράγματα. Οι εξωγήινοι έχουν καταλάβει ότι είμαστε πολύ ηλίθιοι μαζεμένοι όλοι πάνω σε αυτή τη γη και προσπαθούν να μας στείλουν διάφορα σήματα, αλλά εμείς κάνουμε Να τους μαλάκες και σοβαρευτούμε. δεν τα καταλαβαίνουμε. Έχει προχωρήσει η τεχνολογία σε διάφορους τομείς, έχουν φτιάξει όπλα, υπτάμενα αμάξια, μηχανές. Έφτιαξαν υπτάμενη μηχανή, αυτό είναι σε ένα άλλο βίντεο, θα το σχολιάσουμε την επόμενη φορά. Έχουμε φτιάξει τόσα πολλά πράγματα, που κάποια είναι και αχρίαστα για να σου πω την αλήθεια. Και τα πιο σημαντικά, να πάμε να καταπολεμήσουμε κανένα καρκίνο, λέω εγώ τώρα μήπως που θερίζει, τίποτα έτσι, Εγώ και θα, σπάνιες για αρρώστιες τον που μας καρκίνο έχω άλλη άποψη. Τι δεν είναι εξωγήινη. Όχι, εγώ για τον καρκίνο που ανέφερε πώς να μην τον αποκτήσουμε. Τι πρέπει να αλλάξουμε στη συμπεριφορά μας, στη διατροφή μας, σε πολλά πράγματα. Γιατί παλιά δεν θέλει τόσο πολύ. Τώρα έχει μάστιγα. Ίσως είναι το άγχος. Δεν ξέρω αν υπάρχει θεραπεία με χαπάκι να το πάρουμε και έφυγε ο καρκίνος, ξανακάνω τα ίδια. Δεν... Είναι ολόκληρη ιστορία ο καρκίνος. Από πού προέρχεται Καλά, και ναι, αυτό γιατί είναι βγαίνει άλλο στην podcast επιφάνεια. από μόνο του. Αλλά στην ουσία, τέλος πάντων, αντί να καθίσουμε να ασχοληθούμε με άλλα πραγματικά προβλήματα που έχει ο πλανήτης, όπως πολέμους, μήπως λέω εγώ τώρα, Ναι, καθόμαστε και ασχολούμαστε με ό,τι να είναι και σου λέει εξωγήινη, αφού λέει θα διαλύσουν τον πλανήτη μόνοι τους πάλι για τρίτη φορά, ξέρω εγώ, και μπορεί να είναι και τελευταία, μας στέλνουν μηνύματα μήπως για βοήθεια, αλλά τι βοήθεια, τι να βοηθήσουν. Σου λέει, μπορεί να ναι. μην παίζουν κανένα ηλεκτρονικό παιχνίδι και απλά να μας έρχεται να το έχουν παρακάνει λίγο και να έρθει σε εμάς το σήμα τους, δεν ξέρω. Γιατί και να μάθουν θα μας πούνε. Και άμα μας πούνε την αλήθεια θα μας πούνε. Όποιος θέλει Είμαστε περισσότερες ολόκληροι. πληροφορίες για τους εξωγήινους, να ανατρέξει τα παλιά μας επεισόδια, μιλάμε πιο αναλυτικά. Ναι, Να τρέξει να κάνει ένα like και ένα subscribe. ακριβώς. Τέλος πάντων, εσύ τι πιστεύεις ότι γίνεται αυτό? Για ποιο, για το Τέλος σήμα. πάντων. Ναι. Πολλά πράγματα. Μπορεί όντω να εξεράγει ένα αστέρι και να αφήνει μια ενέργεια να τη στέλνει. Είναι πολλές περιπτώσεις. Ο χρόνος θα δείξει τι είναι ακριβώς. Μπορεί Μπορεί να να είναι είναι και άλλος προεδρική. πολιτισμός, δεν ξέρω. Άλλος πολιτισμός, λοιπόν. Δεν έχω κάτι συγκεκριμένο. Τώρα δεν θέλω να κάνω θεωρίες συνωμοσίας. Μπορεί να είναι πολλά πράγματα. Μπορεί να είναι ο Θόρ. Μπορεί να είναι ο Θόρ, μπορεί να είναι ο Λόκι. Ναι, εγώ την πω το λόγο. Ο Όντιν. Ναι. Ποτέ δεν θα μάθουμε. Ή μπορεί και να μάθουμε, αλλά όπως είπα, σιγά μην μάθουμε την αλήθεια. Σιγά σιγά θα βγουν όλα στο φως. Απλά αν αρχίσει αυτό το σήμα να έρχεται πιο συχνά και πιο έντονα, νομίζω πρέπει να ανησυχήσετε. Είναι προειδοποιητικό σημάδι μετά. Ναι. Εγώ τώρα δεν ξέρω τι πρέπει να φοβάμαι.
5 μεγάλες χώρες παγκοσμίως που έχουν πυρηνικά και άμα τα μολύσουν θα καταστραφεί ο πλανήτης, ή θα φοβηθώ τους Ξυγίνους? Δεν ξέρω τι πρέπει να φοβηθώ. Θα φοβηθώ τους ανθρώπους, τους Ξυγίνους. Πρέπει να το ψάξω λίγο αυτό. Τους ανθρώπους. Ξεκάθαρα. Ξεκάθαρα τους ανθρώπους. Λοιπόν, αυτά ήταν τα βίντεο για σήμερα. Ναι. Δεν θέλαμε να σχολιάσουμε. Βγάλαμε πάλι το φαρμάκι μας. Όχι, μωρέ, εντάξει, ήμασταν γλυκούλιδες. Θα επιστρέψουμε με περισσότερο υλικό, πιο ποιοτικά βίντεο. Ναι. Ήταν η πρώτη μας προσπάθεια να είστε επίοικείς. Αν σας αρέσει αυτή η φασούλα, κάντε ένα σχόλιο με να το συνεχίσουμε, αυτό το concept. Ναι, ή άμα θέλετε να μας στέλνετε βίντεο να τα σχολιάζουμε. Και ναι, αυτά. Βαρέθηκα τώρα, άντε το κλείσουμε, έχω και δουλειές. Λοιπόν, πρέπει να φύγουμε, δεν έχουμε όλη τη μέρα εδώ πέρα, οπότε να είστε όλοι καλά. Ελπίζω να σας άρεσε αυτό το βίντεο. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε τέλεια, υγιείς. Ναι, και απλά προσπαθήστε να μην στάζετε τόση κακία και κρύα στις ζωές σας γενικότερα και στις ζωές των άλλων, γιατί δεν σας αφορά τι κάνει ο καθένας. Στο δικό του αυτό δηλαδή κάνει κάποιος κάτι διαφορετικό, κάτι ωραίο και αμέσως να πέσουν όλοι στα ταποράκια. Πραγματικά. Τέλος πάντων, stay safe και τα λέμε σε ένα επόμενο podcast. Άντε, για τώρα έχω δουλειές. Να είστε όλοι καλά. Bye!